Cook with ginger. Τραγανό και τυρένιο ο γκρατέν λάχανου. Βάζω στην κατσαρόλα μου το λάδι και σοτάρω το ξερό κρεμμύδι για 4-5 λεπτά. Ρίχνω το σκόρδο και σοτάρω άλλα 1-2 λεπτά. Και τέλος θα σοτάρω το λάχανο για 10 λεπτά. Ολόκληρη συνταγή πολύ αναλυτικά στο madamginger.com. Και τώρα, αφού έχει μαλακώσει αρκετά το λάχανό μου, θα το μεταφέρω σε ένα μεγάλο μπολ. Ανακατεύω corn flour με φυτικό ρόφημα και το ρίχνω και αυτό μες στο μπολ. Προσθέτουμε στο μπολ το αλεύρι, τη φυτική παρμεζάνα, ένα φυτικό ωραίο τυρί που λιώνει, μία φυτική κρέμα, εννοείται ότι όλα αυτά, αν δεν είσαι vegan, μπορείς να τα βάλεις με ό,τι έχεις στο σπίτι σου, μπούκοβο, γλυκό, άλλα το πιπερώνω και ανακατεύω καλά. Μετέφερα το μείγμα μου σε λαδωμένο πυρήμαχο σκεύος και τώρα θα φτιάξω μια τραγανή κρούστα ανακατεύοντας φρυγανιά ή πάνκο με καπνιστή πάπρικα, σκόνη σκόρδο και ελαιόλαδο. Όλες οι λεπτομέρειες madamginger.com. Παιδιά, είναι ένα γλύκισμα. Το λάχανο είναι γλυκό, είναι τυρένιο. Αν πάνε κρούστα, είναι καπνιστή, είναι φανταστική. Θα το φάω. Πρέπει να το φτιάξεις οπωσδήποτε. Και όταν το φτιάξεις, κάνε ένα story να το δούμε κι εμείς. Κάνε μας mention, ολόκληρη συνταγή στο madamginger.com.